Μπράβο! Δύο σοσιαλάζει το πρώτο. Τρία είναι. Τι είναι? Τι? Πρώτα είναι. Κάδες, τα τρία πρώτα περάσανε specialize και είναι το πέμπτο που περνάει. Τώρα δηλαδή θα κάνουν τέπλα, κατεβαίνουν κάτω τα δικά μας. Νάτος! Έλα Μουρέλο! Έλα! Έλα Ελένη! Μπράβο ρε, μπράβο! Έλα, σφίξε! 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 Παραλίγο να φύγουμε, παραλίγο να κάνουμε τόση. Παραλίγο να έχουμε τόση. Το μωρό μου δεν θέλει πλάτα. Όταν βλαβαγάς δεν θα περάσει από εδώ τώρα, αέρα θα περάσει ο Γιώργος. Ο Γιώργος θα περάσει, δεν έχω κατεβήσει κάτι φορές. Τι κράνος φοράει το πλαδράκι. Τι κράνος φοράει, 386 το πλαδράκι. Τι κράνος φοράει το κόκκινο. Δεν θυμάμαι.
περάσει τον Αντωνιό, θα φωνάζουμε μόνο η κότα, κορίτσια. Αντωνιά μου! Α, και τα κάνιον. Νεύσει κάνιον. Το στο κάνιον. Ωραία, οπότε δεν θέλω άκρη. Ναι, όχι, εδώ. Καλά, σαν να μην περνάει. Σαν να μην περνάει, ναι, δεν θα φωνάξουμε Αντώνη. Αντώνη, μπορεί να πέσει. Ναι, ναι. Από εδώ και κάτω. Θα το ακούσουμε το βαδωράκι σήμερα. Έτσι πήγαινε, έχει μια μηχανή και τον Έτσι το μοτοκαέρα. Νάτος! Έλα! Σφίξε! Κάνε ένα κόλπο, ένα παράξενο, μπράβο! Στον Αντώνη δεν θα φωνάξετε. Μόνο τα κορίτσια, δεν λέμε Αντωνιό μου. Καλά έχετε. Έλα, Αντώνη! Μην φωνάζεις, σου λέω. Λάθος. Μην φωνάζεις. Έλα, Αντώνη. Έλα. Πολύ ωραία. Πολύ καλά. Σφίξε τώρα. Μα είναι και ωραίο στυλ, Η Άγια δεν μην πείτε. Άντε ρε! Πασό! Μπράβο! Ακούτε που λέτε για τον Αντωνιό μου. Πες αγάπη μου, τι είδες, πες τι είδες. Πες χαρά μου, ακούτε τι είδες. Όχι, ακούστε τι είδες. Εμμανουέλα, σε κόλλα, έλα. Όχι, θα το πω. Είχε ένα πολύ δύσκολο σημείο από εκεί να κατέβασε. Ποιος αγάπη μου δεν κατέβηκε από το ποδήλατο από τους δικούς μας, ποιος. Είδατε. Μπράβο, ένα Αυτό το λέει όλο, έτσι. Πάμε. Άλλη δύο στο τέλος. Βλάχα, πες περνάμε. Αλλά δεν ξέρω πού περνάνε, αυτό το θέμα.